Επιστρέψαμε λοιπόν και να θυμίσουμε ακόμα μια φορά τους τρόπους επικοινωνίας. 23 10 500 005 το τηλέφωνο της εκπομπής, 9@egnatia.tv το email μας και μπορούν να μας βρουν και στο Facebook πλέον όποιος θέλει. Ναι. 9 στην Εγνατία μας βρίσκεται, μας κάνετε like και μας βλέπετε. Η επικαιρότητα η οποία υπάρχει εδώ την ανεβάζουμε και στο διαδίκτυο. Τώρα να περάσουμε, έχουμε κοντά μας τον κύριο Σωτηρίου Κωνσταντίνο. Καλημέρα σας. Καλημέρα κύριε Σωτηρίου. Ο οποίος είναι μέλος συντονιστικού Ιερισσού. Μάλιστα, σωστά. Ωραία, ήρθατε για να συζητήσουμε λίγο τα προβλήματα που αντιμετωπίζει στην περιοχή σας. Τι περνάτε αυτές τις μέρες εκεί? Καταρχάς πείτε μας λίγα λόγια για εσάς. Είστε κάτοικος Ιερισσού? Γεννήθηκα στην Ιερισσό, ήρθα εδώ 12 χρονών, τελείωσα το 5ο γυμνάσιο, τη Άσης Στρατιωτική Σχολή, ήμουν χρόνια αξιωματικός στο επιτελείο κάτω στην Αθήνα σε θέματα προμηθειών και εδώ και αρκετά χρόνια έχω λογιστικό γραφείο στην Θεσσαλονίκη. Τι έχει ανακύψει τις τελευταίες μέρες στο χωριό σας? Δεν είναι τις τελευταίες μέρες, απλά τώρα πήρα κάποια δημοσιότητα. 2 χρόνια είναι αυτή η ιστορία. Τώρα έχει παρεκτραπεί το θέμα. Αυτό που λέμε κράτος ουσιαστικά μας έκανε να αμφισβητούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Διότι συμβαίνουν γεγονότα τα οποία δεν ξέρω σε ποια χώρα θα μπορούσαν να είχαν συμβεί. Κύριε Σωτηρίου, οι δικές σας ενέργειες, εφόσον κρατάει όλο αυτό εδώ και 2 χρόνια, ποιες ήταν οι αρχικές ενέργειές σας, γιατί έχουν φτάσει τα πράγματα μέχρι εδώ? Οι αρχικές ενέργειές μας, εμείς συνηθίσαμε από εκεί να κάνουμε καθαρά δημοκρατικές κινήσεις. Το κράτος δυστυχώς δεν είναι δημοκρατικό. Δηλαδή, εμείς ξεκινήσαμε από την περιοχή. Δηλώσαμε τις αντιδράσεις μας κάνοντας πορείες ειρηνικές, εν αντιθέσει με το κράτος. Θα σας εξηγήσω παρακάτω. Ήρθαμε στη Θεσσαλονίκη. Ψάξαμε να βρούμε συμμάχους στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχουν πολλοί δήμοι, σοβαροί δήμοι ως προς τον πληθυσμό, οι οποίοι έχουν βγάλει ψηφίσματα και λένε όχι συμπαράσταση σε εμάς μόνο, αλλά και ανησυχία για τους δικούς τους κατοίκους. Λοιπόν, εμείς προσπαθήσαμε, κάναμε πορείες και εδώ στη Θεσσαλονίκη, διπλές και ειρηνικές. Εμείς τις ονομάζουμε αόρατες, διότι πουθενά δεν εμφανίστηκαν. Κατεβήκαμε κάτω στην Αθήνα, κάναμε και εκεί πορείες και αυτές δεν εμφανίστηκαν. Ό,τι μπορούσαμε να κάνουμε σαν κόσμος, κάναμε. Καλέσαμε το Απιθύτα, πήρε θέση στο Απιθύτα, το οποίο το αμφισβητούν η άλλη πλευρά. Όλες τις κινήσεις μπορούσαμε να τις κάνουμε. Από ένα σημείο και μετά όμως το κράτος άρχισε να μας συμπεριφέρεται ως να μην είμαστε πολίτες αυτού του τόπου. Δηλαδή, τον Αύγουστο του 2012 δεν το έμαθε κανείς πανελληνίος ότι βομβαρδίστηκε με χημικά μέσα το ίδιο το χωριό και τρέχαν οι έγκες από εδώ και από εκεί με τα καροτσάκια. Δεν κατακρίνεται όμως ο μέλος του συντονιστικού της Ιερισσού τις επιθέσεις που έγιναν? Σαφώς τις κατακρίνουμε. Είναι αυτονόητο. Μπορεί μέσα σε ένα χωριό, μέσα στην πλατεία να πέφτουν δακρυγόνα. Τις επιθέσεις στα εργοτάξια? Ναι, τις επιθέσεις στα εργοτάξια, εγώ λέω. Ποιες είναι οι επιθέσεις στα εργοτάξια? Των κατοίκων. Των κατοίκων. Και τα επεισόδια στις Σκουριές που προηγήθηκαν πριν από 1 μήνα περίπου. Πάρα πολύ ωραία. Γιατί η ασφαλιστική εταιρεία αμφισβητεί τον ιδιοκτήτη των οχημάτων εκεί πάνω που 3 μέρες πριν από τη φωτιά ασφάλισε τα οχήματα? Γιατί δεν πήρα γενετικό υλικό από τα ίδια τα άτομα που βρισκόταν εκεί πάνω και γυρίζουν και λένε ότι το κάναμε εμείς αυτό? Δηλαδή καταγγέλλετε ότι όλο αυτό στήθηκε εναντίον σας ενώ προκλήθηκε από κάποιους άλλους? Εγώ δεν καταγγέλλω τίποτα. Από τη στιγμή που εμείς δεν ξέρουμε τίποτα και το αρνούμαστε, ας εξεταστεί και η άλλη πλευρά. Οι 2 κάτοικοι οι οποίοι συνελήφθησαν χθες? Συνελήφθησαν. Γιατί συνελήφθησαν? Βρέθηκε όμως γενετικό υλικό και στο σπίτι του. Γιατί έχει πει ο ανακριτής κάτι? Ο ανακριτής έχει πει κάτι αυτή τη στιγμή? Ο ανακριτής ακόμα δεν το είδε. Η αστυνομία την κρίνει την απολογία τους. Ποια αστυνομία? Αυτή που ερχόταν εκεί πέρα και μας βάρεζε με τα δακρυγόνα. Σύμφωνα με τη βαλιστική εξέταση, στην καραμπίνα του δεύτερου δράστη. Εντός εισαγωγικών, γιατί συγγνώμη, δεν μιλάμε. όλα αυτά τα αμφισβητούμε κατηγορηματικά και περιμένουμε την δικαιοσύνη. Αυτά που λέει η αστυνομία δεν τα εμπιστευόμαστε. Δεν τα εμπιστευόμαστε καθόλου, διότι αμφισβητεί και τα δακρυγόνα που έριξε μέσα στο δημοτικό και στο σχολείο, τα αμφισβητεί όλα. Από τη στιγμή που έχουμε μια τέτοια συμπεριφορά, αμφισβητούμε τα πάντα. Ακόμα και πιστεύουμε ότι σε μια κόλλα χαρτί θα πάνε να τη ρίξουν κάποιους ανθρώπους για να πούν στον κύριο εκατόνταρχο επάνω, τον κύριο Δέντια, αφού εμείς είμαστε οι γαλάτες, αυτός είναι ο εκατόνταρχος, ότι κοιτάξτε, κάναμε μια σωστή δουλειά.
Τιμήστε μας. Λοιπόν, περιμένουμε τη δικαιοσύνη. Τίποτα άλλο από όλα αυτά. Να σας ρωτήσω κάτι. Εφόσον μου είπατε ότι περιμένετε τη δικαιοσύνη, τις τελευταίες μέρες, γιατί έχουν στηθεί οδοφράγματα στην Ιερισσό? Και έχουν κλείσει τις εισόδους και εξόδους. Γιατί επικρατεί πάλι αυτή η κατάσταση, η εμπόλεμη ζώνη? Μα σας εξήγησα. Συνειδητοποιήστε μια κατάσταση. Συνειδητοποιήστε, παραδείγματος χάρη, ότι 3,5 ώρα το βράδυ σπάνε τις πόρτες σας και μπαίνουν μέσα εκεί που κοιμάται το ζευγάρι και παίρνουν τον άνθρωπο. Συνειδητοποιήστε ότι αυτό ψέματα λέει και το λένε όλοι οι κάτοικοι. Διαψεύδουν και λένε επίσημα, κι ας αποδείξει το αντίθετο ο υπουργός, ο κύριος Δένδιας, ο εκατόνταρχος. Λοιπόν, ότι έστειλε 3 φορές ειδοποίηση για να πάει ο άνθρωπος συγκεκριμένος. Καταρχάς 200 άτομα μετά από κλίση πήγανε. Και οι ίδιοι μέσα στους 200. Ξαφνικά σπάμε πόρτες και μπαίνουμε μέσα. Και δεν είναι μόνο αυτό. Είναι πάρα πολλά τα ψέματα τα οποία έχει πει το ελληνικό κράτος. Έχει πει για το ΙΓΜΕ ότι ερχόταν και έδινε επίσημες θέσεις και έρχονται οι συνδικαλιστές του ΙΓΜΕ και λένε ότι ήταν προσωπικές θέσεις και μάλλον πολιτικές των διοικούντων του ΙΓΜΕ. Έχει ένα απειθήτα που το αμφισβητεί ολόκληρο. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Είναι συμπεριφορές αυτές από πλευράς κράτους? Να μην μιλήσουμε και για άλλα επιπλέον. Εδώ πέρα κάτι άλλο συμβαίνει. Θα σας έλεγαν όμως... Και έπειτα ερχόμαστε και λέμε τι? Ότι αντιδρούν οι κάτοικοι. Δηλαδή οι κάτοικοι τι είναι? Αν πάρεις ένα γάιδαρο και το χτυπήσεις 500 ξυλιές, μετά αν κλωτσίσει φταίει ο γάιδαρος? Αυτό το πράγμα έχει γίνει τώρα. Θέλετε να φύγει επένδυση αυτή τη στιγμή, τώρα, από τη Χαλκιδική? Δεν το θέλουμε μόνο εμείς. Σας εξήγησα πιο πριν ότι υπάρχουν πολλοί δήμοι μέσα στη Θεσσαλονίκη, να τους κατονομάσω, οι οποίοι το θέλουν και αυτοί. Δεν είναι το θέλουμε εμείς. Και ούτε θέμα η Ιερισσού. Η Ιερισσό αντιδρά περισσότερο, γιατί ξέρει ότι βρίσκεται πάνω σε ένα ηφαίστειο που το 1932 σακατεύτηκε και σκοτώθηκαν γύρω στα 200 άτομα από το σεισμό. Και έρχονται αυτοί τώρα να σκάψουν υπογείως πάνω σε εκείνο το συγκεκριμένο σημείο, να βάλουν όλα τα απόβλητα πάνω σε εκείνο το συγκεκριμένο σημείο και πουλούν τρέλα. Αυτό το πράγμα τι θα γίνει? Κύριε Σωτηρίου, μισό λεπτό να βάλουμε στην κουβέντα μας και τον κύριο Κώστα Γεωργατζή, τον υπεύθυνο επικοινωνίας της εταιρείας Ελληνικός Χρυσός, γιατί και εμείς πρέπει να προβάλλουμε και τις δύο πλευρές. Κύριε Γεωργατζή, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Δεν ξέρω αν ακούσατε τον κύριο Σωτηρίου τώρα που μιλούσε. Τον άκουσα λίγο προς το τέλος, ναι. Μάλιστα. Η δικιά σας η θέση, όχι μόνο για τα γεγονότα τα γνωρίζουμε τώρα που έχουν γίνει τις τελευταίες 2 ημέρες. Εσείς θέλω να μας πείτε ποια είναι η θέση της εταιρείας Ελληνικός Χρυσός ως προς τους εργαζόμενους και αν όντως πραγματικά υπήρχαν προσωπικές σχέσεις στα πορίσματα τα οποία έδινε η ΙΓΜΕ. Κοιτάξτε να δείτε κάτι, αυτή την κατηγορία που ακούω αυτή τη στιγμή ότι υπήρχαν προσωπικές σχέσεις, δεν ξέρω καταρχάς με ποιον υπήρχαν οι προσωπικές σχέσεις. Το ΙΓΜΕ μας έκανε εμάς στα πλαίσια της μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων όλη την υδρογεολογική μελέτη. Πρόκειται για μια επιστημονική μελέτη. Δεν μπορεί να βασίζεται σε προσωπικές σχέσεις μια τέτοια μελέτη. Δηλαδή δεν κατανοώ αυτή τη στιγμή που ακριβώς είναι το θέμα. Το ότι βγήκαν κάποιοι συνδικαλιστές του ΙΓΜΕ και βγάλαν αυτή τη δήλωση, αυτό μπορεί να έχει πολιτικούς λόγους. Αλλά δεν έχει καμία σχέση με την επιστήμη. Η εταιρεία Ελληνικός Χρυσός δέχεται τα πορίσματα πάντως του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου? Να σας πω κάτι. Το πόρισμα του Απειθήτα βγήκε από τις 42 σχολές, 41-42, δεν θυμάμαι ακριβώς πόσες είναι, όπου κάποιοι κάναν μια εισήγηση, και εδώ θα το πω και δημόσια, την κάναν για πολιτικούς λόγους, χωρίς καμία επιστημονική βάση, και το τονίζω αυτό, και αν κάποιος πιστεύει κάτι άλλο, ας έρθει να μας το αποδείξει με επιστημονικά επιχειρήματα, όχι πολιτικά. Λοιπόν, χωρίς καμία επιστημονική βάση, και ψηφίσανε 42 σχολές, από μέσα είναι η θεατρολογία, η ψυχολογία, τι να σας πω τώρα, η αγγλική φιλολογία, η ιταλική φιλολογία. Δηλαδή, τι θέλω να μας πούν αυτοί τώρα? Ότι όλοι αυτοί έχουν άποψη για τη σταθερότητα των πραγμάτων? Από τη δική και για το αν θα χρησιμοποιήσουμε και άνοιο εμείς τις σκουριές ή όχι. Να σας πω κάτι, και αυτό έχει ένα σαφές πολιτικό κίνητρο από πίσω. Από τη δική σας πλευρά υπάρχει κάποια έρευνα που να πιστοποιεί ότι οι εργασίες δεν θα έχουν επιπτώσεις στο περιβάλλον? Συγγνώμη, καταθέσαμε ίσως την καλύτερη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων που έχει κατατεθεί τα τελευταία 30 χρόνια σε αυτή τη χώρα. Να μην το επεκτείνω για τις υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης. Λοιπόν, είναι μια καθαρά επιστημονική μελέτη,
την οποία βέβαια έχουν βαλθεί κάποιοι καθηγητές του Απιθύτα για τους δικούς τους λόγους, να απαξιώνουν εδώ και 2 χρόνια. Δεν πάβει όμως αυτή η μελέτη να παραμένει μια επιστημονική μελέτη με ένα σίγουρα να αμφισβητεί το επιστημονικό κύρος. Όσο και να προσπαθούν να απαξιώσουν κάποιοι. Κύριε Σωτηρίου, ποια είναι η δική σας απάντηση σε όλα αυτά που ακούμε από τον κύριο Γεωργατζή? Ο κύριος Γεωργατζής από την πλευρά του τα βλέπει μάλλον λίγο διαφορετικά. Αυτοί οι κάποιοι εργαζόμενοι, οι συνδικαλιστές, είναι αυτοί που, για το ΙΓΜΕ μιλάω, είναι αυτοί που επαναστάτησαν γιατί βλέπαν μια κατάσταση τραγική και αναφέρουν οι ίδιοι ότι δεν αποτελούν παρά προσωπικές, πολιτικές, μάλλον παρά επιστημονικά τεκμηριωμένες απόψεις ό,τι βγήκε από το ΙΓΜΕ. Και παραπονιούνται γιατί... Μου επιτρέπετε να πω κάτι? Όχι, να τελειώσω, παρακαλώ. Αυτά που ακούγονται δεν είναι σοβαρά πράγματα. Κύριε Γεωργατζή, σε λίγο θα σας πούμε το λόγο. Συγγνώμη, αυτό που έχουμε καταθέσει και σας παρακαλώ πάρα πολύ, δεν μπορεί ο κύριος Σωτηρίου να το κρίνει, είναι μια καθαρά επιστημονική μελέτη. Αν έχει επιχειρήματα επ' αυτού, να τα βάλει στο επιστημονικό τραπέζι. Αλλά δεν θα μου μιλάει τώρα για πολιτικά και προσωπικές σχέσεις πάνω στις οποίες γίνονται επιστημονικές μελέτες. Να αναζητήσετε το ΕΕ Κεντρικής Μακεδονίας και αυτή η πολιτική τοποθέτηση είναι... Να σας πω κάτι κύριε Σωτήριου για το ΤΕΕ. Τι να μου πείτε κάτι για το ΤΕΕ? Θα αμφισβητήσετε το ΤΕΕ και γιατί δεν κάνετε κάτι επίσημο μέχρι στιγμής? Μισό λεπτάκι. Γιατί δεν κάνετε κάτι επίσημο μέχρι στιγμής? Αλλά όταν έχω τον κύριο Τριανταφυλλίδη μέσα και τον κύριο Παπαγεωργίου να μας κρίνει, αυτοί μας πολεμούν εδώ και 10 χρόνια, δεν μπορεί να έρθουν να πούμε. Και εγώ θα σας πολεμώ άλλα επόμενα 30 χρόνια, κύριε. Γιατί δεν καταλάβατε ακόμα τι θέλετε να κάνετε. Έτσι φαίνεται. Ενώ καταλάβατε εσείς. Σαφώς ναι. Σαφώς ναι. Κύριε και αν είσαι επικοινωνιολόγος θα πάτε στη χώρα σας. Κύριε Γεωργατζή, έχετε καθίσει στο ίδιο τραπέζι με τους κατοίκους της Ιερισσού, με τα μέλη του συντονιστικού της Ιερισσού, να συζητήσετε για όλη αυτή την κατάσταση ειρηνικά και ομαλά? Να βάλετε κάτω τα πορίσματα και να δείτε ποιος είναι σωστός, ποιος είναι λάθος. Συγγνώμη, πιστεύετε με κάποιους που στείλουν πράγματα και αρνούνται να ακολουθήσουν αυτά που τους λέει η αστυνομία, μπορείτε να συζητήσετε ειρηνικά? Έχετε αυτή την αίσθηση, έχετε έρθει ποτέ εδώ πέρα να τι γίνεται? Κύριε Γεωργατζή, σίγουρα σε ολόκληρο χωριό όμως θα υπάρχουν και κάποια ήρεμα πνεύματα. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Τα οποία θα θέλουν να μπουν στο τραπέζι και να κάνουν ένα σοβαρό διάλογο. Ωραία. Μέχρι πότε θα γίνεται όμως, μέχρι πότε θα διατηρείται αυτή η κατάσταση? Και οι εργασίες έχουν ξεκινήσει. Από εμάς προσωπικά δεν στείνεται ούτε πολεμικό σκηνικό ούτε τίποτα. Εμείς ήρθαμε εδώ πέρα κάποιοι στην επένδυση, έχουμε απασχολήσει 1.200 άτομα, λειτουργούμε κανονικά. Τα οποία μισάνε του ΕΣΠΑ. Λοιπόν, τα οποία εσείς αυτή τη στιγμή εμποδίζετε να γυρίσετε στα σπίτια στο να μην το ξεχάσετε κι αυτό. Λοιπόν, τα οποία τρομοκρατούνται στην Ιερισσό επειδή δουλεύουν στον Ελληνικός Χρυσός. Λοιπόν, αυτά είναι πράγματα που δεν τα έχω δει πουθενά. Οι δικές σας κινήσεις ποιες είναι για να εξομαλυνθεί όλη αυτή η κατάσταση? Για πείτε μου, εσείς τι μπορώ να κάνω με έναν κύριο Σωτηρίου που βάζει τον εαυτό του πάνω από τους επιστήμονες του ΙΓΜΕ, ας πούμε? Και εσείς που βάζετε πάνω από το ΤΕΕ τον εαυτό σας, τι είστε? Εμείς δεν βάζουμε πάνω από το ΤΕΕ τον εαυτό. Τότε γιατί δεν το παραδέχεστε? Εμείς είμαστε μέλη του ΤΕΕ. Είστε μέλη του ΤΕΕ. Τότε να αποδεχθείτε και τα συμπεράσματα του ΤΕΕ. Να αποδεχθείτε και τα συμπεράσματα του ΤΕΕ που σου λένε να σηκωθείτε και να φύγετε. Συγγνώμη κύριε Σωτηρίου. Εμείς στείλαμε υπόμνημα 90 σελίδων. Καλά κάνατε. Τα συμπεράσματα είναι συγκεκριμένα. Τα συμπεράσματα είναι συγκεκριμένα. Υπόμνηματα μπορείτε να στείλετε. Υπόμνημα στέλνουν οι πάντες. Εσείς τι ακριβώς είστε? Είστε επιστήμονας? Ξέρετε και τι? Όχι, είμαι εργατοτεχνίτης. Τι σημασία έχει αυτό το τι είμαι εγώ? Έχει σημασία, κύριε. Δεν μπορείτε, κύριε Σωτηρίου, ο καθένας να έχει άποψη για τη μεταλλευτική. Δεν γίνεται. Κύριε Γεωργατζή. Δηλαδή, εγώ σήμερα θα έχω άποψη, ας πούμε, για το πώς να κάνει εγχείρηση ένας γιατρός. Σας παρακαλώ. Διαγράψετε ολόκληρο Απιθύτα. Διαγράψετε ολόκληρο ΙΓΜΕ που έρχονται εδώ πέρα. Ποιο? Το ΤΕΕ. Τι μου λέτε τώρα? Τι μου λέτε τώρα? Συμμετείχαν τόσοι επιστήμονες του Απιθύτα. Δεν κατάλαβα. Ποιοι επιστήμονες? Αυτούς που βγάζετε επιτροπές εσείς? Που τους βγάζετε επιτροπές και γράφετε από κάτω, χορηγός η εταιρεία Ελληνικός Χρυσός και τους βάζετε επιτροπές να ελέγξουν τον εαυτό σας? Για αυτούς μιλάτε τώρα? Σας παρακαλώ κύριε. Και έπειτα δεν ήταν σε αυτό το επίπεδο αυτή η συζήτηση, νομίζω. Δεν ξεκινήσαμε έτσι. Ο κύριος είναι. Μισό λεπτάκι. Στον άλλο και να μην προβούμε σε χαρακτηρισμούς. Εδώ πέρα δεν είμαστε ούτε για να μαλώσουμε. Κάποιος απαξιώνει το έργο των επιστημόνων που κάναν τη μελέτη μας. Εσείς. Δεν το καταλαβαίνω. Εσείς, ολόκληρο Απιθύτα μου ήρθατε τώρα να μην το αναγνωρίσετε. Δεν είναι Απιθύτα, κύριε Σωτηρίου. Ναι, σας πονάει.
Σας πονάει ένα ολόκληρο Απιθύτα. Σας πονούν οι μισίδημοι της Θεσσαλονίκης που δεν σας θέλουνε. Ας μην φτάνουμε σε ακραίες καταστάσεις. Κύριε Σωτηρίου, νομίζω ότι μπορούμε να λαϊκίσουμε άμα θέλουμε, αλλά μπορούμε να συζητήσουμε και... Δεν είμαι πολιτικός, κύριε, για να λαϊκίσω. Δεν υπήρξα πολιτικός ούτε πολιτικός. Έτσι είναι, πώς μιλάτε χαρακτηρισμούς και... Να μιλάτε σε ήρεμους τόνους, παρακαλώ. Έτσι. Κύριε Γεωργατζή, να σας κάνω μια ερώτηση. Ισχύει ότι απολύθηκαν 2 εργαζόμενοι από τον ελληνικό χρυσό ΑΕ? Κοιτάξτε, είναι κάτι. Υπάρχουν πολλοί εργαζόμενοι που δέχονται μια απίστευτη τρομοκρατία στην Ιερισσό. Και οι άνθρωποι έρχονται και μας λένε τα προβλήματά τους. Το ότι απολύθηκαν, εγώ δεν σας το επιβεβαιώνω αυτή τη στιγμή. Δηλαδή παραιτήθηκαν ή απολύθηκαν? Απαρετήθηκαν. Ούτε παραιτήθηκαν. Να ρωτήσω κάτι. Τι είδους τρομοκρατία είναι αυτή η τρομοκρατία που δέχονται? Τους παίρνουν τηλέφωνο και τους λένε να τους κάψουν τα σπίτια. Εχθές βγήκανε 4 άνθρωποι στο Sky και το είπανε. Κύριε Σωτηρίου, τι απάντηση δίνετε εσείς σε αυτό? Τι να απαντήσω. Τι να απαντήσω. Να πείτε την αλήθεια. Όταν ο άλλος δεν ξέρω αυτό το πράγμα τι έγινε, διότι τον παίρνουν κατευθείαν και του τα λένε. Φαίνεται 3 ώρα τον ενημερώνουν τον κύριο. Αυτό φαίνεται. Εγώ αυτά καταλαβαίνω. Χθες το βράδυ τον πήραν και τον ενημερώσανε τον κύριο. Αλλά εγώ ξέρω αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην περιοχή. Δηλαδή 3,5 ώρα σπάνε τις πόρτες. Είδατε καμιά φορά κανένα ματ σε οποιαδήποτε εκδήλωση? Να μην. Σας παρακαλώ, κύριε, περιμένετε και λίγο. Περιμένετε και λίγο. Είδατε καμιά φορά τα μάτια σε τόσες πολλές εκδηλώσεις που γίνανε? Να πήραν την πλευρά των κατοίκων. Πάντε μαζί με την εταιρεία είναι. Το δεξί χέρι της εταιρείας κατέγνισε η αστυνομία. Και το λένε και οι ίδιοι. Συγγνώμη κιόλας, διότι από ένα σημείο και μετά έρχεται ο πρόεδρος εδώ πέρα των αστυνομικών και λέει: μας βάζουν στη Χαλκιδική να υπερασπιζόμαστε τα συμφέροντα της εταιρείας. Και έρχεται ο κύριος τώρα και λέει ότι οι κάτοικοι της Ιερισσού είναι επαναστάτες. Σας παρακαλώ πολύ. Έχει πάρει την εταιρεία εδώ πέρα. Δεν την πληρώνουν την εταιρεία που όφυλαν την αστυνομία που όφυλαν να την πληρώνουν. Για τις υπερορίες. Τους έχουν κάνει και αυτούς τους ανθρώπους, γιατί αυτοί οι εργαζόμενοι άνθρωποι είναι. Να μην μπορούν να κρατήσουν τις ώρες ανάπαυσης και τους ανεβοκατεβάζουν συνέχεια πάνω κάτω. Περισσότερα μάτ βλέπουμε καθοδόν παρά γιοταχή. Από Θεσσαλονίκη προς την Βόρειο Χαλκιδική. Και έρχονται τώρα και μιλάνε για τρομοκρατία. Άντε σας παρακαλώ τώρα. Είναι από ένα σημείο και μετά. Επιτρέπετε να μιλήσω? Ναι, ο λόγος εσάς. Δεν σας απαγόρευσε κανείς. Εσείς πριν το κάνατε. Λοιπόν, θα σας πω τη δικιά μου την άποψη πάνω σε αυτό. Εγώ δεν θα κρίνω το έργο της αστυνομίας. Αλλά τα ΜΑΤ δεν τα φέρνουμε εμείς. Εμείς δεν επιτιθέμαστε σε κανέναν. Δεν έχουμε επιτεθεί ποτέ ως εταιρεία σε κανέναν και ούτε πρόκειται να το κάνουμε. Λοιπόν, άλλοι στείλουν σκηνικά τρομοκρατίας εδώ και αυτό το ξέρουν πάρα πολύ καλά οι κάτοικοι όλου του Δήμου. Η Ιερισσός είναι ένα από 16 χωριά. Ένα χωριό αντιτίθεται εναντίον των μεταλλευτικών έργων. Όχι, λάθος και ψεύδεστε. Είναι 10 χωριά τα οποία συνυπάρχουν μαζί με την Ιερισσό. Η Ιερισσό αντιδρά περισσότερο γιατί είναι μια καθαρά σεισμογενής περιοχή. Μισό λεπτάκι λίγο να μας απαντήσει ο κύριος Γεωργατζής. Εσείς πριν δεν θέλετε να σας διακόψω. Σας ακούμε. Λοιπόν, η Ιερισσός είναι μόνη της που αντιδρά αυτή τη στιγμή. Εμείς έχουμε και άμα θέλετε κάντε το αυτό μια φορά, καλέστε τους 10-11 προέδρους των μαδεμοχωρίων, να σας το πούν οι ίδιοι. Εμείς ξέρουμε ότι έχουμε την πλειοψηφία μαζί μας, το γνωρίζουμε. Εμείς δεν ακολουθούμε τις ίδιες μεθόδους που ακολουθούν κάποιοι συγκεκριμένοι κάτοικοι της Ιερισσού, γιατί πιστεύω ότι η πλειοψηφία απλά δεν μιλάει επειδή φοβάται. Όχι, δεν μπορώ να το ανεχθώ αυτό. Δεν μπορώ να το ανεχθώ σε αυτή τη επίπεδο της συζήτησης. Σας παρακαλώ. Όχι, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Ψεύδεται ασύστολα. Ψεύδεται ασύστολα όταν είμαι εγώ από εκεί. Σας παρακαλώ. Είναι ψεύτης. Είναι ψεύτης και το λέω δημοσίως και μέσα στο κανάλι. Όχι, είναι ψεύτης. Κύριε Γεωργατζή. Είναι ψεύτης. Δεν θα κάνουμε χαρακτηρισμούς, το είπαμε. Μα για όνομα του Θεού. Καταλαβαίνει τι λέει. Θα απαντήσετε σε λίγο με επιχειρήματα. Μισό λεπτό. Κύριε Γεωργατζή, τι Προκαλεί, φοβάστε? σας παρακαλώ. Τι φοβούνται οι κάτοικοι? Οι κάτοικοι φοβούνται όταν τους παίρνουν τηλέφωνο και τους λένε θα τους κάψουν τα σπίτια. Τι φοβούνται? Και υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα. Οι άνθρωποι φοβούνται, είναι τρομοκρατημένοι στην Ιερισσό. Αυτό είναι αλήθεια, είναι κάτι που μπορείτε να το βρείτε. Δηλαδή θεωρείτε εσείς, υποστηρίζετε δηλαδή ότι τα μέλη του συντονιστικού ξεσηκώνουν τους κατοίκους? Γιατί δεν κάνετε μια έρευνα? Τι πάνε να πει το υποστηρίζω εγώ? Εσείς μας το είπατε. Εσείς μας το είπατε, κύριε Γεωργατζή, εμείς δεν το γνωρίζαμε. Δεν είμαι ο μόνος που το λέει. Κύριε Γεωργατζή, να κάνω Εμείς μια από εσάς το ερώτηση. ακούμε. Σε μια μικρή κοινωνία όπως είναι η κοινωνία της Ιερισσού, όταν παίρνεις τηλέφωνο και απειλείς έναν ότι θα του κάψεις το σπίτι, αυτός μπορεί να είναι και γείτονά σου. Μα είναι στις περισσότερες περιπτώσεις. Έχουμε καταγγελίες στην αστυνομία όσον αφορά αυτό το θέμα? Αυτό δεν μπορώ να σας το πω, που και
τηλέφωνο στην αστυνομία, ρωτήστε. Οι εργασίες ξεκίνησαν, έτσι δεν είναι, κύριε Γεωργατζή? Οι εργασίες έχουν ξεκινήσει εδώ και 1 χρόνο. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Σωτηρίου, για να δώσουμε το λόγο και σε εσάς. Όντως, η στάση των κατοίκων της Ιερισσού απέναντι στους άλλους κατοίκους της Ιερισσού που είναι εργαζόμενοι στην εταιρεία Ελληνικός Χρυσός, ποια είναι, πώς τους μεταχειρίζεστε? Μισό λεπτό λίγο για να μην τα μπερδέψουμε τα πράγματα. Εγώ θα το πω λίγο διαφορετικά. Φαντάζεστε ότι αυτή η μειοψηφία έχει φτάσει στο σημείο να ανεβαίνουν πάνω 2.500 και 3.000 άτομα πάνω στο βουνό από αυτήν την μειοψηφία και να έρχεται εδώ και να συμπαρίσσεται με άλλους 25.000 μέσα στη Θεσσαλονίκη? Τόσο δυναμική είναι αυτή η μειοψηφία να σηκωθούν τότε και να πάνε γίνουν οι πρωθυπουργοί. Τι είναι αυτά που λέει ο κύριος τώρα? Είναι δυνατόν αυτά τα πράγματα, φαντάζεσαι, να γίνονται? Τι είναι αυτά? Ποιοι είναι οι 3.000 που ανεβαίνουν? Όχι, μισό λεπτό σας παρακαλώ. Ποιοι είναι αυτές οι 3.000 που ανεβαίνουν επάνω? Και γιατί τις προάλλες, συνειδητοποιήστε το λίγο, 23 δημιουργίες με 2 ελικόπτερα επάνω κυνηγούσαν τους λίγους του συντονιστικού, φαίνεται, και δεν μπορούσαν να τους πιάσουν. Τόσο ανίκανη αστυνομία έχουμε. 23 δημιουργίες με 2 ελικόπτερα κυνηγούσαν τους κατοίκους. Φαντάζεσαι από την άλλη πλευρά πόσοι μπορεί να είναι αυτοί οι κάτοικοι? Με αυτή τη δυναμική καλύπτει τον μισό ευρώ, 23 δημιουργίες με 2 ελικόπτερα. Και έρχεται τώρα και μου λέει, όχι κύριε, δεν σας επιτρέπω. Δεν μου απαντήσατε. Δεν επιτρέπετε τώρα, κύριε. Σας παρακαλώ. Μισό λεπτό να απαντήσει πρώτα στη δικιά μου. Αυτά που λέει ο κύριος συμβαίνουν ακριβώς το αντίθετο στη Μεγάλη Παναγία. Ακριβώς το αντίθετο συμβαίνουν στη Μεγάλη Παναγία. Αυτή την πληροφόρηση έχω εγώ και την ξέρω πάρα πολύ καλά. Ακριβώς το αντίθετο συμβαίνει. Εσείς πώς συμπεριφέρεστε οι κάτοικοι που είναι κατά της Ελληνικός Χρυσός ΑΕ, πώς συμπεριφέρονται στο γείτονά τους που δουλεύει στην εταιρεία και δεν θέλει να κλείσει η εταιρεία γιατί θα χάσει τη δουλειά του? Πώς τους συμπεριφέρεστε? Πώς θα τους συμπεριφερθούμε? Υπάρχει όντως κλίμα τρομοκρατίας? Προσπαθείτε με ήρεμο διάλογο? Δεν υπάρχει θέμα τρομοκρατίας ή ήρεμου τρόπου. Αν υπήρχε θέμα τρομοκρατίας, οι κάτοικοι θα σηκωνόταν και θα είχαν φύγει από εκεί πέρα. Αν υπήρχε θέμα τρομοκρατίας. Μιλάμε για 2 χρόνια ιστορία και κάθεται και μου λέει το χθες. Από το ίδιο του στο σπίτι θα σηκωνόταν να φεύγανε? Μα το ίδιο πράγμα θα γινόταν και στη Μεγάλη Παναγία, σας εξηγώ. Δεν υπάρχει πρόβλημα τέτοιο. Δεν υπάρχει τέτοιο πρόβλημα. Μισό λεπτάκι λίγο να ακούσουμε και τον κύριο Γεωργατζή. Σας ακούμε. Φύγαμε όμως από την ουσία του θέματος. Διότι το ουσία του θέματος είναι η καταστροφή που δημιουργεί η εταιρεία. Όχι, κύριε Σωτηρίου. Λυπάμαι πάρα πολύ. Αυτό το λέτε. Δεν με ενδιαφέρει αν λυπάσαι. Τι δημιουργείται είναι στα μυαλά σας, πουθενά άλλου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, αλλά τα δικά μας τα μυαλά όμως βρίσκονται εκεί που βρίσκονται. Αυτού του είδους τα σχόλια δεν χρειάζονται. Ναι, να σας πω κάτι, και εγώ δέχτηκα πάρα πολλά σχόλια παρόμοια. Το ίδιο είπαμε και στον κύριο Σωτηρίου. Και παρόμοιο ύφους. Σας ακούμε, σας ακούμε. Λοιπόν, καταρχάς όταν ο κύριος Σωτηρίου μιλάει για 2.000 και 3.000 διαδηλωτές εδώ στην περιοχή, μιλάει για όλη τη Βόρειο Ελλάδα και ειδικά τα παχαλάκια από τη Θεσσαλονίκη και από την Αθήνα που έρχονται εδώ πέρα με τις βόμβες Μολότοφ για να κάψουν το δάσος. Λοιπόν, ας το κρατήσουμε και αυτό. Και γι' αυτό έρχονται τα ΜΑΤ. Και δεν ερχόντουσαν τα ΜΑΤ, γιατί δεν είναι ειρηνικοί οι διαδηλωτές. Λοιπόν, αυτό το ζήσαμε, εμείς το ζούμε από πέρσι το Μάρτιο. Όταν μας κλείσαν πρώτη φορά τον δρόμο και δεν μας αφήσαν να πάμε στη δουλειά μας, και μετά άρχισαν οι απανωτές διαδηλώσεις, όπου ερχόντουσαν πραγματικά αυτονομιστές, όπως τους λένε, αντιεξουσιαστές, αυτόνομοι κύκλοι κλπ. Της Θεσσαλονίκης, με τα σακίδια και με τις Μολότοφ μέσα και με τις σφεντώνες και με τα μπουλόνια για να κάνουν πόλεμο με τα μάτια. Γιατί δεν το φέρετε εδώ? Ωραία, κύριε Γεωργατζή, ας πάμε λίγο στο προφανές. Δημιουργείται περιβαλλοντική καταστροφή? Όχι, συγγνώμη, πάνω σε αυτό πρέπει να το απαντήσω κάτι. Δεν γίνεται. Δεν μπορούμε να τα προσπερνάμε έτσι. Τι θέλετε? Απεργεί τη ΕΡΤ. Απεργούν οι κάτοικοι, αυτοί οι δημοσιογράφοι, το 2012 και λένε ότι δεν μας επιτρέπουν και μας αναγκάζουν τους 2.500 ευαίσθητους πολίτες, μας υποχρεώνουν να τους ονομάζουμε 800 διαδηλωτές και οι 300 της εταιρείας να ονομάζονται 1.000 κάτοικοι. Αυτή είναι καταγγελία. Παρακαλώ πάρτε και δέστε το από τους συναδέρφους σας όταν κάναν την απεργία. Για να μην κάθεται ο κύριος και λέει ό,τι θέλει. Εντάξει, άντε τώρα. Γιατί όλα είναι στα μυαλά μου, αλλά αυτό εδώ πέρα όμως δεν είναι από μένα. Εντάξει, είναι από τους απεργούς του καναλιού που δεν τους επιτρέπουν να εκφραστούν. Τώρα πάτε όπου θέλετε σε άλλο θέμα. Μισό λεπτό. Στην πραγματικότητα που έχετε δημιουργήσει εσείς εδώ. Δεν αλλάζει τίποτα αυτό. Είστε μία μειοψηφία 300 ατόμων, πόσοι είσαστε στην Ιερισσό. Τρομοκρατείτε όλους τους άλλους.
Έχετε 11 χωριά απέναντί σας και αυτό, άμα θέλει το Εγνατία TV, μπορεί να το δει μόνο του. Ας πάρει τους προέδρους τηλέφωνο. Δεν μπορώ να τα δεχτώ αυτά. Στο στούντιο. Όχι, δεν γίνεται. 11 μαδεμοχώρια γύρω από τις εγκαταστάσεις μας μας στηρίζουν. Αν θέλετε, κάντε την Απαντήστε μου λίγο δείτε. και σε αυτό που σας ρώτησα πριν για την περιβαλλοντική καταστροφή. Βέβαια δεν θα υπάρξει περιβαλλοντική καταστροφή. Αυτό που θα γίνει θα είναι μια περιβαλλοντική επιβάρυνση, θα υπάρξει ένα αποτύπωμα, το οποίο είναι σαφώς αναστρέψιμο. Και έχουμε δείξει στη μελέτη μας, αν την είχε διαβάσει ο κ. Σωτηρίου θα το βλέπε, τους τρόπους πώς θα αποκαταστήσουμε το περιβάλλον. Δεν καταλαβαίνω πού είναι το πρόβλημα. Πώς, με ποιο τρόπο? Τώρα τι θέλετε, να σας διαβάσω τη μελέτη, να σας την αναλύσω. Τι θέλετε να σας κάνω? Πείτε μας δύο πράγματα. Θα φτιάξουμε κάποια σημεία, θα τα κλείσουμε και θα φυτέψουμε ξανά. Πείτε μας δύο πράγματα από τη μελέτη. Τι θέλετε να σας πω, θα με εξετάσετε εδώ τη μελέτη ή τι ακριβώς κάνουμε αυτή τη στιγμή? Δηλαδή, ο κ. Σωτηρίου να μας πει ποια θα είναι η καταστροφή που θα γίνει. Απλά Να θέλουμε... σας την πω εγώ λοιπόν την καταστροφή. Λοιπόν, για να σας ακούσω. έγιναν εξετάσεις το Μάρτιο. Στην Ολυμπιάδα. Σταματήστε Ναι, κύριε επιτέλους. Γεωργατζή. Λοιπόν, Μη πάτε μια τελεία. έγιναν εξετάσεις 16 Μαρτίου. Λοιπόν, στην Ολυμπιάδα. Αρσενικό προβλέπει στο λίτρο να υπάρχουν 10 μιλιγκράμμ. 730 μιλιγκράμμ. Ψευδάργυρος προβλέπεται. Συγγνώμη σας παρακαλώ. Συγγνώμη σας παρακαλώ. Κύριε Γεωργατζή, δεν είμαστε παιδιά. Δεν έχουμε αυτό. Έστειλε απάντηση η εταιρεία σε αυτό. Λοιπόν, Το έχουμε έρχεται ξεπεράσει, το στη λέμε συνέχεια. πια. Βάλτε Μισό μια λεπτό τελεία. και στους δύο. Όχι, όχι, συγγνώμη. Καταρχάς μου είχατε πει ότι δεν θα υπάρξει αντιπαράθεση με αυτόν τον κύριο. Εσείς τι Το ίδιο προκαλέσατε είχα να ζητήσει μην κι εγώ. Αυτό που είπατε. Κύριε Το ίδιο Γεωργατζή, είχα ζητήσει κι εγώ. είχαμε συμφωνήσει. Είχα προβλέψει ότι θα γινότανε. Αυτό. Τώρα θα το- Λοιπόν, θα το υποστείτε όχι με κύριε, όλους θα τους σταματήσετε κανόνες. τώρα Θα να το υποστείτε, ακούσετε. γιατί αυτό που Θα λέτε, κύριε σταματήσετε. Σωτηρίου, Σας παρακαλώ τότε θα... Λοιπόν, μισό λεπτό. Μισό Όχι, δεν λεπτό. με Ο λόγος ούτε εγώ σταματώ. και από τους δύο. Μισό λεπτό ο λόγος και από τους δύο. Όχι, δεν σταματώ. Θα τα ακούσετε. Θα τα ακούσετε. Όχι, θα τα ακούσετε. Κύριε Θα τα Σωτηρίου, ακούσετε. Τα έχω γραμμένα μισό εδώ λεπτό πέρα. λίγο να Δεν είναι ηρεμήσουν δικά τα μου αυτά πνεύματα. εδώ πέρα. πω κάτι. Όχι, Να δεν πω θα κάτι. ακούσετε πρώτα. Και εγώ Όχι, δεν μπορώ να τον αφήσω να μιλάει από εκεί. Όχι, ούτε και εγώ θα σας Ωραία, τότε Τώρα σταματήσει την κάνετε εκπομπή. τα παιδάκια και οι δυο μας. θέλετε, Βάλτε γιατί μια αυτό που τελεία. λέτε, Δεν μου υποσχεθήκατε ότι θα τον έχω τον κύριο Και απέναντι. εμένα δεν μου υποσχεθήκατε ακριβώς αυτό. Τώρα λουστείτε το. Λοιπόν, μιλήσαμε με κάτοικο της Ιερισσού και ζήτησε και είπαν ότι το συντονιστικό της Ιερισσού δεν έχει πρόβλημα και θα χαρεί πολύ να έχει απέναντί της την εταιρεία Ελληνικός Χρυσός ΑΕ. Εμείς ως δημοσιογράφοι πρέπει να προβάλλουμε και τις δύο πλευρές, γιατί αλλιώς Ναι, κατηγορούμαστε μα ποια πλευρά ότι προβάλλετε με τον κύριο μεροληπτούμε. Σωτηρίου? Κύριε Γεωργατζή, τις δύο. βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή Ποια υπάρχει. πλευρά προβάλλετε ακριβώς? Πιο πολύ μιλήσατε εσείς Μισό κύριε. λεπτό. Πιο Βλέπετε πολύ ότι μιλήσατε. υπάρχει λόγος αντίλογος. Μιλάει ο ένας, δίνω το λόγο στον άλλον. Μιλάει ο άλλος, δίνω το λόγο στον πρώτο. Μα μου λέει πράγματα τα οποία δεν έχουν... Λέω πράγματα που είναι εδώ γραμμένα κύριε και δεν θέλεις να τα ακούσεις. Δεν θέλεις να τα ακούσεις κύριε. Όχι. Όχι, τι ησυχία, αφού τελικά δεν με αφήνει να μιλήσω. όχι, ησυχία. Πού να ήταν και εδώ Δεν απέναντι. αφήνετε εμένα να μιλήσετε, γιατί και εσείς μου μπαίνετε στον δικό μου το λόγο. Έχουμε άλλη μία ώρα να μιλάμε μπροστά μας. Δεν Θα θέλω ακουστούν. καθόλου να μιλήσω άλλη μια ώρα, γιατί δεν έχω το χρόνο να το κάνω αυτό. Απλά αυτό που έγινε στην Ολυμπιάδα, που πήγαν και μέσα... Όχι κύριε, θα ακούσεις Μισό πρώτα και λεπτό, κύριε. σας παρακαλώ. Να τον ακούσουμε και θα απαντήσετε. Μα δεν πρόλαβα να απαντήσω. Το ξεκίνησα εγώ το θέμα και απαντάει ο κύριος. Θα απαντήσετε. Μα δεν πρόλαβα. Μισό λεπτάκι Αυτό τώρα. που πήγαν και μετρήσαν στην Ολυμπιάδα είναι ουσιαστικά μια κληρονομιά της εταιρείας από την ΑΕΚΕΠ. Η εταιρεία έχει βάλει, το έχει συμπεριλάβει στη μελέτη σε αυτό το θέμα και έχει πει θα το λύσουμε στα επόμενα 5 χρόνια. Θα το είχαμε λύσει ήδη σήμερα, αλλά είναι ακριβώς αυτή η κήρυξη του κ. Σωτηρίου Ναι. που μας εμποδίζουν εδώ και πολλά χρόνια να φτιάξουμε τον ειδικό χώρο απόθεσης και να τα πάμε τα υλικά αυτά εκεί. Μάλιστα. Και το γράψαμε ακριβώς και στην απάντηση που δώσαμε. Τώρα τι θέλει να μας πει, έχει παραπάνω αρσενικό, έχει. Ωραία, και Το η ξέρουμε, εταιρεία, η κύριε. εταιρεία Μα το ξέρετε. κύριε Γεωργατζή. Ολοκληρώσατε. Ναι. Ωραία. Ο λόγος εσάς. Λοιπόν, είπαμε ότι ο ψευδάργυρος... Αφού το απάντησα, το ξανακούσα από την αρχή. Δεν σας άκουσα. Λέω το απάντησα τώρα μόλις. Καλά, δεν πειράζει. Εγώ δεν καταλαβαίνω τις απαντήσεις. Περιμένετε τώρα εσείς. Περιμένετε, σας παρακαλώ. Πόσιμο νερό λοιπόν Μισό επιτρέπεται λεπτάκι. 100. Θέλετε να σας αποδεσμεύσουμε, κύριε Γεωργατζή. Ναι, θέλω να με αποδεσμεύσετε γιατί έχω και άλλες δουλειές να κάνω. Ωραία, Σωστό. καλημέρα. Σωστό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τοποθέτησή σας. Να είστε καλά, γεια Γεια σας. σας, καλημέρα. Ενώ εγώ δεν είχα δουλειές, που είμαι εργαζόμενος, μπας περιπτώσει. Κοιτάξτε να δείτε. Έτσι πως λειτουργείτε και οι δύο πλευρές, σίγουρα δεν θα βρείτε την μέση τομή.
Είστε ακραίες και οι δύο πλευρές. Τώρα με το να μαλώνετε. Ξέρετε όμως ποια είναι η διαφορά. Η διαφορά είναι ότι από τη μια πλευρά ανησυχούμε για την υγεία των παιδιών μας. Σαφώς, έχει λοιπόν, τα δίκαια και από της. την άλλη έρχεται ο κύριος να δει πώς θα βγάλει κέρδη. Είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Και οι δύο πλευρές έχουν τα συμφέροντά τους. Όχι, εμείς δεν έχουμε συμφέροντα. Συγγνώμη, αν θεωρείτε συμφέροντα την υγεία των παιδιών μου, εντάξει, τότε πάω πάσο. Να πω κάτι όμως, κύριε Σωτηρίου. Και η δική του υγεία κινδυνεύει αυτή τη στιγμή που δουλεύει σε αυτή την εταιρεία. Και τα δικά του παιδιά κινδυνεύουν σίγουρα. Οπότε αυτός, σαν πατέρας, δεν θα το πάρω σαν εργαζόμενος της εταιρείας Ελληνικός Χρυσός. Είναι τόσο χαζός, τόσο άμυαλος να μην λαμβάνει. Όχι, απλά πιστεύω ότι θα δουλέψει 10 χρόνια και θα σηκωθεί και θα φύγει. Ενώ εγώ πιστεύω ότι θέλω και τα εγγόνια μου να παραμείνουν εκεί πέρα. Αυτή είναι η διαφορά. Είναι τελείως διαφορετική. Θα έχει Η ζημιά στα 10 χρόνια θα έχει γίνει. Ναι, και θα έχει φύγει αυτός. Και τι θα μείνει σε μένα στα δικά μου τα παιδιά. Και στα δικά του τα παιδιά όμως. Ποια δικά του παιδιά. Ο κύριος που δουλεύει θα μείνει εκεί πέρα. Τι λέτε τώρα. Ναι, η ζημιά που είναι να γίνει όμως την υγεία του θα έχει γίνει ούτως ή άλλως. Κοιτάξτε λίγο να τα πάρουμε λίγο σφαιρικά. Δεν ξέρω πώς. Πάμε πρώτα σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και μετά ο λόγος σε εσάς. Γεια σας και χαρά σας, ώρα καλή στην πρίμη σας και αέρα στα πανιά σας. Οριζόκοζα. Είναι κάποιους βαλκανικούς ρυθμούς. Βαλκανικούνικο, επειδή έχει το βαλκανικούνικο. Άρα θα το καταφέρω. Φέρε το, κάνουμε αλλιώς. Εντάξει. Όχι. Θα σπάσω κανένα νύχι, ρε μαμία. Όχι, αλλά έτσι δεν είναι. Μα να μην μπορείς να ανοίξεις ένα μπουκάλι ξύδι. Ρε παιδιά, φέρτε το ένα μπουκάλι ξύδι. Εγνατία TV. Εμείς οι 5. Στις 15. Τα σως της πόλης. Μπράβο. Αδάιμες, η εκπομπή που αγαπούν όλοι οι πόντιοι. Και οι μη πόντιοι. Εγώ παδά είμαι. Εμείς παλεύουμε αδάιμες. Κάθε Τετάρτη στις 7.30 και κάθε Σάββατο στις 11 το πρωί. Αδάιμες, η αγαπημένη σας ποντιακή εκπομπή. Γιατί η επικοινωνία μας είναι ουσιαστική, άμεση, διαφορετική. Αδάιμες! Είμαι. Εγώ πάντα είμαι. Αδάιμες! Και φέτος θα εχνηλατήσουμε μαζί την πολιτική, την επιστήμη και τα κοινωνικά προβλήματα. Πολιτική. Έρευνα. Οικονομία. Κρίση. Εργασία. Ανεργία. Αυτή είναι η πολιτεία. Με θέσεις. Αλλά χωρίς προθέσεις. Επιστρέψαμε να δώσουμε και πάλι το λόγο στον κύριο Σωτηρίου, να μας πείτε 2-3 τελευταίες κουβέντες. Αυτό που ήθελα να πω πιο πριν είναι ότι όλα αυτά τα οποία βρέθηκαν γύρισε η εταιρεία και είπε ότι είναι από το 80 και είναι παλιότερα και δεν είναι δικά τους. Δηλαδή αρσενικό και όλα τα συναφή. Και έρχεται προχθές εδώ ο κύριος Στρατοδάκης στη συνέντευξη που είχε και λέει επιλέξει όσα κιάνια, όσα αρσενικά και να αφήσω στον υδροφόρο ορίζοντα σε 5 ή 10 χρόνια θα έχουν φύγει. Η επένδυση στις σκουριές δεν εμποδίζεται για αυτά τα πράγματα. Αποφασίζω και διατάσσω. Και από εκεί και πέρα μιλάει για 5-10 χρόνια. Αφού σε 5-10 χρόνια θα φύγουν τα αρσενικά, γιατί η εταιρεία λέει ότι αυτό το αρσενικό σε τόσο μεγάλο βαθμό είναι από το 80?
Η αριθμητική μου δεν μου βγαίνει. Είναι τουλάχιστον 35 χρόνια, 30-35 χρόνια. Γιατί δεν έφυγε αυτό το αρσενικό και θα φύγει του κυρίου Προέδρου εδώ πέρα μέσα σε 5 χρόνια? Άλλου είδους αρσενικό είναι αυτό? Λοιπόν, το αρσενικό θα το λουστούμε όλοι οι Χαλκιδικοί. Βρέθηκε με τελευταία μέτρηση, νομίζω. Τώρα 16 Μαρτίου. Τώρα τελευταίο είναι αυτό. Ήταν τετραπλάσια από το κανονικό. Τι δεκαπλάσια? Πενταπλάσια είναι. Σας ψάχνουν, κύριε Σωτηρίου μου. Δεν πειράζει, τι να κάνουμε. Ας περιμένουν λίγο, δεν γίνεται διαφορετικά. Δεν μπορώ εδώ τώρα να μιλήσω. Τις έρευνες τις γνωρίζουμε. Έπρεπε να είναι 100 και είναι 45.000, 46.000 το όριο. Το όριο από ψευδάργυρο. Όποιος είναι λίγο γιατρός ξέρει τι σημαίνει ψευδάργυρος. Εντάξει, και από εκεί και πέρα το πόσιμο το νερό έπρεπε να είναι 10 και είναι 700 τόσο. Αλλά τα αφήνω, σας παρακαλώ, λίγο να τα αφήσουμε αυτό να μιλήσουμε επί της ουσίας. Διότι δεν είναι αυτό. Κύριε Σωτηρίου. Ο κύριος Πάχτας, μιλάτε για το μάγο τώρα. Ο κύριος Πάχτας είναι ο μάγος. Οι ορολογίες βγήκαν στα ίντερνετ. Εμείς είμαστε οι γαλάτες, ο εκατόνταρχος είναι αυτός, ο Δένδιας. Ο μάγος είναι ο κύριος Πάχτας, ο οποίος τι θα καταφέρει. Όταν επισκέφτηκε ο κύριος Δένδιας την περιοχή, είχατε κάποια συνομιλία μαζί του? Γιατί καταδέχτηκε να μιλήσει με τους γαλάτες. Η τελευταία δήλωσή του είναι ότι η Ερισσός δεν θα γίνει κερατέα. Και σε αυτό το σημείο θέλω να επέμβω και να πω ότι και οι δύο πλευρές τώρα, με τους χαρακτηρισμούς που εξαπολύεται, όχι εσείς και ο κύριος Γεωργατζής, οι αντιμαχόμενες πλευρές αυτή τη στιγμή στην Ιερισσό, δεν έχουν υποψιαστεί ότι αυτή τη στιγμή θα χρησιμοποιηθεί αυτή η διαμάχη στο πολιτικό σκηνικό ψηφοθυρικά? Εάν έρθει κάποιος και αρχίσει και σε χτυπάει από πάνω μέχρι κάτω, δεν θα αμυνθείς εσύ, διότι κάποιος θα εκμεταλλευτεί την κατάσταση. Στήριξη σε πολιτικά κόμματα ελπίζετε να βρείτε? Στήριξη σε πολιτικά κόμματα. Όλα τα πολιτικά κόμματα περάσαν της αντιπολίτευσης. Διότι τα κυβερνώντα αποφασίζουν. Της αντιπολίτευσης όλα περάσανε. Και η Παπαρίγα πέρασε, και ο Καμένος πέρασε, και ο ΣΥΡΙΖΑ πέρασε. Όλοι πέρασαν. Θα μου πεις είναι αντιπολιτευόμενοι και θέλουν να κερδίσουν ψήφους. Ναι, και εγώ τι πρέπει να κάνω, δηλαδή, να μην αντιδράσω επειδή θα έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ ή ο Καμένος ή οποιοδήποτε άλλος? Τι θα πρέπει δηλαδή να πω εγώ? Εγώ είμαι νεοδημοκράτης. Άμα πάμε στην Αριστοτέλους, θα βρουν το όνομα το δικό μου που ψήφιζα τότε ανάμεσα στον Καραμαλή και ανάμεσα στην Μπακογιάννη. Ποιο προτιμούσα? Όχι Καραμαλή, τον Σαμαρά. Λοιπόν, και όμως αυτή τη στιγμή, άμα ακούσω Σαμαρά, παθαίνω. Δεν είναι λογικά πράγματα αυτά, αλλά σας παρακαλώ ένα λεπτό να σας εξηγήσω κάτι. Αυτό δεν είναι θέμα Χαλκιδικής. Γι' αυτό αντιδρούν και οι Δήμοι της Θεσσαλονίκης μόνο. Είναι πρόβλημα της Χαλκιδικής, είναι ασθένεια της Χαλκιδικής και οι άρρωστοι θα έρθουν και στη Θεσσαλονίκη. Δεν μπορεί αυτή η σκόνη που όταν έρχεται από τη Σαχάρα και φτάνει στη Θεσσαλονίκη να μην έρθει στα 60 χιλιόμετρα στη Θεσσαλονίκη. Και δέστε το χάρτη εδώ πέρα. Εδώ είναι το 1,5 εκατομμύριο των Θεσσαλονικαίων. Το 1,5 εκατομμύριο. Εδώ πέρα κάτω είναι η Χαλκιδική. Εδώ πάνω είναι η Κιλκής. Έχουν δώσει ήδη 91.000 στρέμματα. Εδώ πάνω είναι το Άγκιστρο. Έχουν δώσει 10.000 στρέμματα. Εδώ πέρα είναι το Παγκαίο παραδίπλα. Στο μέσον ακριβώς θα βρεθεί το 1,5 εκατομμύριο. Και πρέπει να αποφασίσουμε και σαν Θεσσαλονίκη, άλλο αν σωθεί ή όχι η Χαλκιδική, και σαν Θεσσαλονίκη, αν θα θέλουμε να ζούμε σε ένα τέτοιο κλίμα. Είναι πάρα πολύ σοβαρότερο και γενικότερο το θέμα. Απλά η Χαλκιδική πρώτη έφαγε τη σφαλιάρα και η Ερισσό, επειδή είναι καθαρά σεισμογενής περιοχή, προείσταται και ξεκίνησε πρώτη, διότι ένα σεισμός εκεί πέρα θα τα τεινάξει όλα, θα διαλυθεί η Ερισσό. Δεν μπορεί εκεί πάνω να μαζεύουν τα απόβλητα, όλα αυτά εδώ. Σε πόσο χρονικό διάστημα θα έχουμε μια κατάληξη? Στα επόμενα 2 χρόνια από τη στιγμή που λένε ότι το 2015 θα έχουν χρυσό, ήδη τα συμπτώματα θα πρέπει να φαίνονται. Και το αρσενικό και το χιάνιο και όλα. Για να βγάλουν το χρυσό, ήδη τα συμπτώματα θα πρέπει να φαίνονται εδώ. Δεν θα μπορεί. Γιατί όλοι οι δήμοι, Λαγκαδά, Βόλβης κλπ., οι παραγωγικές χώρες, οι περιοχές δηλαδή της Θεσσαλονίκης. Από πού τρέφεται η Θεσσαλονίκη? Βόλβη, Λαγκαδά, Χαλκιδική. Πάρτε εσείς ψάρι από τον Ιθιοπόλη και φάτε, όταν ξέρετε όλοι οι Χαλκιδικοί ότι είναι με κιάνιο και αρσενικό. Θα σας ρωτήσω λίγο κάτι πολύ ειλικρινά και θα μου απαντήσετε ειλικρινά. Ναι. Αν ερχόταν τώρα και σας έλεγε ότι δεν υπάρχει κάποιος εκπρόσωπος της εταιρείας Ελληνικός Χρυσός, ότι δεν υπάρχει καμία περιβαλλοντική καταστροφή, θα αντιδρούσατε και πάλι? Μα τους το λένε. Ή όχι? Μα μας το λέει ότι δεν έχει. Άλλος να έρθει. Μια επιστημονική απάντηση, μελέτη. Μισό λεπτό λίγο. Μια επιβεβαίωση η οποία θα είναι αντικειμενική, θα την αποδεχθώ μόνο εφόσον δεν έχει σχέση ούτε με την εταιρεία. Όχι όμως να πληρώσει η εταιρεία.
και να βγει μελέτη. Α, μπράβο. Ωραία. μελέτη. Να συντονιστεί λοιπόν με το Απιθύτα, που έγινε ξαφνικά και το Απιθύτα πολιτικό, δεν το ήξερα αυτό. Λοιπόν, να συντονιστεί με το Απιθύτα, να συντονιστεί και με τους επιστήμονες της εταιρείας. Θα όμως αν δεν υπήρχε περιβαλλοντική καταστροφή. Σαφώς όχι. Γιατί? Για ποιο λόγο να αντιδράσω? Μισό λεπτό λίγο. Δεν θα ήθελαν οι ερεσιώτες να πάρουν 500 θέσεις από την εταιρεία μέσα σε αυτή την οικονομική κρίση? Χάζι, είναι σε τελική ανάλυση. Ανοίγει δουλειά δίπλα τους, δεν θέλουν να πάνε να εργαστούν. Και κάθονται και αντιδρούν έτσι. Αυτά που λένε περί αιτήσεις κλπ. Αυτά είναι, αν δεν ψάξει να τα βρεις. Ό,τι θέλουν να είναι οι ίδιοι. Τώρα, να μου ανακοινώσουν τα 500 ονόματα που δήθεν ζήτησαν αιτήσεις και ξέρω εγώ και περιμένουν σειρά. Ίσα-ίσα. 400 δουλεύουν και οι υπόλοιποι είναι ΕΣΠΑ. Ξέρετε τι σημαίνει ΕΣΠΑ? Το ξέρετε τι σημαίνει ΕΣΠΑ. Κάντε μας δύο τελευταία σχόλια να κλείσουμε, κύριε Σωτηρίου. Γιατί κλείσετε τις εισόδους και εξόδους? Φοβάστε ότι θα έχετε ακόμη ένα χτύπημα της αστυνομίας? Και αυτό σαφώς το φοβόμαστε, διότι μπαίνουν εκεί μέσα σαν ένα Αντάρτικο, αλλά και από την άλλη, πέστε μου και προτείνετε μου εσείς μια άλλη λύση. Πρέπει να πάρει έκταση το θέμα, να συνειδητοποιήσει ο κόσμος ότι το πρόβλημα υπάρχει, είναι ζωντανό, είναι πρόβλημα που δεν αφορά μόνο τη Χαλκιδική, αλλά πρέπει κάπως να το καταλάβει ο κόσμος αυτό το πράγμα. Ότι είναι και της Θεσσαλονίκης 1,5 εκατομμύριο κάτοικοι εδώ πέρα έχουν πρόβλημα. Απλά σας είπα, η Ιερισσό έχει και το επιπλέον ότι όταν γινόταν το 32 σεισμός που σκοτώθηκαν 200 άτομα εκεί πέρα, οι κάτοικοι της Ιερισσού έβλεπαν μέσα στη θάλασσα τη φωτιά του ηφαιστείου. Και αυτοί τώρα έχουν σκάψει εκεί μέσα. Και επάνω στη βουνοπλαγιά, εκεί πέρα, θα μαζέψουν όλα τα λίματα, τα απόβλητα, θα τα μαζέψουν όλα εκεί και θα βάλουν ένα τυχείο 130 μέτρα και θα λέει εσύ κάτοικε της Ιερισσού, κοιμήσου ήσυχος τώρα, διότι είναι γερό αυτό το τυχείο και δεν θα σπάσει να πέσει επάνω στα σπίτια σας. Και όταν θα γίνει ο σεισμός, θα πρέπει να έχουμε κατά νου και κατά πόσο εκείνο το πράγμα θα χυθεί πάνω στα κεφάλια μας. Και αυτοί οι κύριοι θα είναι σε άλλο σημείο της Ταγκανίκα να πάνε εκεί πέρα που δεν έχουν τίποτα με την Ταγκανίκα, σε άλλο μέρος της γης να κάνουν τα ίδια. Σας ευχαριστούμε. Ελπίζουμε να βρεθεί μια λύση και να εξομαλυνθεί η κατάσταση. Εγώ θα ευχηθώ να βρείτε μια ανεξάρτητη αρχή να κάνει μια εμπεριστατωμένη έρευνα. Βέβαια θα μου πείτε ποιος θα την καλέσει. Η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή έπρεπε να την είχε καλέσει για να σταματήσει τη διαμάχη, αλλά πού χρόνος? Γι' αυτό υποδέχονται την Τρόικα. Σας ευχαριστούμε. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ και συγγνώμη για την ένταση, αλλά είχαμε πει ότι δεν θα μπορούσαμε να τα βρούμε. Είναι τεταμένο το κλίμα. Σας αποδεσμεύουμε. Ευχαριστούμε. Να ακούγονται σε όλα τα θέματα. Την ίδια ώρα λοιπόν τώρα που η κυβέρνηση δεν ζητά κάποια εμπεριστατωμένη έρευνα και συναντάται με την Τρόικα, έχουν φτάσει οι δείκτες της ανεργίας στη χώρα μας να εκτοξεύονται, αφήνοντας χιλιάδες ανθρώπους στο δρόμο, αλλά μη δίνοντας ευκαιρίες και στους νέους ανθρώπους.